Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ιερός, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ιερός, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστη της αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρεσον της ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψη και ίαση της ασθενείας ημών, εν και το όνοματός, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής αγίαστητε το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως τον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσει ημίν σήμερον και άφηση με τα φιλήματα ημών. Ως και εμείς αφίεμεν της οφειλέτης ημών και μη εις ενέξι μας πειρασμόν, αλλά ρίση μας από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερων άπαυσον, φυλάτων αυτάς εις την μακαρία ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου Κύριο, που πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματις, ή ο Θεός ημώνων κατά βάσης άδη, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η μόνη αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεονασφόρος και η Ίσασα, πρέσβευε υπέρ τους οθήνετας ψυχάς των δούλους σου. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελαιός σου δόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτσι δόμεθ υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των και κοιμημένων δούλων του Θεού Διονυσίου, Γεωργίου και Δημητρίου, των υπό των στρατευμάτων κατοχής ανερεθέντων, και υπέρ του συγχωρηθήν αυτής πάμπλη με έλλειμμα εκούσιον και ακούσιον, όπως Κύριος ο Θεός τάξει της ψυχάς αυτών ένθα η δίκαια αναπαύμουνε τα ελέη του Θεού, τη βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών παρά Χριστό το θανάτου, βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθώ.